Την οργή του εξέφρασε πριν από λίγη ώρα ο πρώην πρόεδρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας Dmitry Medvedev με μία ανάρτησή του που πραγματοποίησε στο λογαριασμό του στην πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης Telegram, λέγοντας ότι αν επιβεβαιωθεί θα πρέπει να εξεταστεί το σενάριο μιας ταυτόχρονης ρωσικής επίθεσης. Ο Medvedev αναφερόταν στην είδηση που προέκυψε νωρίτερα σήμερα και η οποία αφορούσε πυραυλική ουκρανική επίθεση προς την περιοχή του Σμολένσκ, με τον πύραυλο να εκρήγνεται τελικά σε απόσταση 70 χιλιόμετρων από τον εκεί υπάρχοντα πυρηνικό σταθμό. Αυτή ήταν και η αιτία της έκρηξης του πρώην Ρώσου Προέδρου, που έγραψε τα εξής: «Εάν επιβεβαιωθεί ότι υπήρξε απόπειρα επίθεσης εναντίον του πυρηνικού εργοστασίου παραγωγής ενέργειας του Σμολένσκ με πυράβλους του ΝΑΤΟ, είναι απαραίτητο να εξεταστεί το σενάριο μιας ταυτόχρονης ρωσικής επίθεσης εναντίον του πυρηνικού εργοστασίου παραγωγής ενέργειας της Νότιας Ουκρανίας, του πυρηνικού εργοστασίου παραγωγής ενέργειας στο Ρόβνο και του πυρηνικού εργοστασίου παραγωγής ενέργειας στο Σοκλιμνίνσκι, καθώς και σε πυρηνικές εγκαταστάσεις στην Ανατολική Ευρώπη. Δεν υπάρχει κάτι για να ντρεπόμαστε». Λίγη ώρα αργότερα, ρωσικά μέσα ενημέρωσης, που στην αρχή πίστευαν ότι ο συγκεκριμένος πύραυλος που χρησιμοποιήθηκε ήταν ο βρετανικός Shadow Storm, έγραψαν ότι από την ανάλυση διάφορων βίντεο που περιήλθαν στην κατοχή τους, πιστεύουν ότι πρόκειται τελικά για έναν τροποποιημένο S-200 ώστε να μπορεί να χτυπήσει επίγειους στόχους, επισημαίνοντας όμως ταυτόχρονα ότι όπως και να έχει, πρόκειται για ένα ακόμα βήμα περαιτέρω κλιμάκωσης από την ουκρανική πλευρά, καθώς η επίθεση πραγματοποιήθηκε εναντίον του εδάφους της παλιάς Ρωσίας, όπως την αποκαλούν. Η άμεση έκρηξη οργής όμως από το Medvedev και η αναφορά του σε ένα ενδεχόμενο πολλαπλό και ταυτόχρονο ρωσικό χτύπημα σε πυρηνικούς σταθμούς, όχι μόνο της Ουκρανίας αλλά και της Ανατολικής Ευρώπης, που θα φέρουν τον όλεθρο, προκαλεί τρόμο για άλλη μια φορά και δείχνει πόσο πλέον έχει ξεπεραστεί το ταμπού να συζητάμε για μια πιθανή πυρηνική καταστροφή, κάτι που φυσικά σημαίνει ότι αφομοιώνεται στη συνείδηση του κόσμου και έρχεται όλο και πιο κοντά στην πραγματοποίησή της, αφού όλοι έχουμε καταλάβει πια ότι ζούμε από τύχη.